Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Εχθές είχαμε μια μεγάλη αναβάθμιση για DJI Mini 4 Pro και Air 3. Είμαστε εδώ για να δοκιμάσουμε την αναβάθμιση στο firmware του DJI Mini 4 Pro, να αναφέρουμε αυτά τα καινούργια πράγματα που βάλανε και να κάνουμε και κάποιες δοκιμές. Πάμε λοιπόν να δούμε ένα πολύ μεγάλο firmware update, όπως είπαμε. Είναι το 1.0.0.300 για το DJI Mini 4 Pro. Με αυτό λοιπόν το firmware η DJI βάζει αρκετά καινούργια πράγματα. Θα έλεγα ότι είναι κάτι σαν δώρο Χριστουγέννων για όλους εμάς τους χειριστές του Mini 4 Pro αλλά και του Air 3. Το πρώτο που βάζει και για το οποίο δεν θα πούμε πολλά πραγματάκια γιατί θέλω να το παρουσιάσω σε ένα ξεχωριστό βίντεο, είναι το Active Track. Μάλλον στο Active Track προσθέτει το λεγόμενο Auto Mode. Δηλαδή εκεί πέρα, αν θυμάστε που είχαμε κάνει με το αυτοκίνητο, που του λέγαμε εμείς από πού να πάει, από δεξιά, από αριστερά, να κάνει κύκλο κτλ. Τώρα μόνο του θα μπορεί να τα κάνει όλα αυτά πατώντας την επιλογή Auto. Το δεύτερο είναι αυτό που είχαμε παρουσιάσει και στο Mavic 3. Όπως βλέπετε, κάποια είχαν παρουσιαστεί παλαιότερα στο Mavic 3 και έρχονται τώρα και στην καινούργια σειρά των drone της DJI. Είναι το Vision Assist, το οποίο θα το δούμε, και για να το δούμε θα κάνουμε την απογείωσή μας. Έχει να κάνει, τα βάζω όλα στο Auto, να πάω και στο βίντεο. Ωραία, πολύ ωραία, και θα απογειωθούμε. Έχουμε δορυφόρους, έχουμε τα πάντα. Απογειωνόμαστε. Παιδιά, εχθές έριχνε κυριολεκτικά καρέκλες και σήμερα, όπως βλέπετε, ο καιρός είναι πάρα πολύ καλός. Το Vision Assist λοιπόν, το οποίο το είχαμε δείξει και στο Mavic 3, όποιος θυμάται, έχει να κάνει με τις κάμερες αποφυγής εμποδίων, και για να μπούμε μέσα σε αυτό πρέπει να πατήσουμε κάτω δεξιά και να εμφανιστούν, όπως βλέπετε, βλέπουμε μια ασπρόμαυρη εικόνα η οποία είναι απευθείας από τις κάμερες αποφυγής εμποδίων. Θα κινηθώ λίγο έτσι και να βγάλουμε τον ήλιο λίγο από τα μάτια μας για να φαίνεται καλύτερα. Μπορούμε, όπως βλέπετε τώρα, επειδή είμαι κοντά σε εμπόδιο, ανοίγει μια κίτρινη, γύρω-γύρω ένα κίτρινο πλαίσιο. Αν το πατήσουμε, τότε θα γίνει μεγάλη η εικόνα. Δεν είναι εικόνα στην οποία είναι να πάρεις βίντεο. Απλά, όπως βλέπετε, πατώντας και τα βελάκια, κοιτάμε μπρος πίσω για να δούμε που υπάρχουν εμπόδια. Και γενικώς είναι κάτι, θα το βάλω εδώ στα δεξιά, είναι κάτι το οποίο μπορεί να μας βοηθήσει. Και όπως βλέπετε, εγώ το βάζω αριστερά, αλλά μόλις κινηθώ προς τα μπροστά μου αλλάζει απευθείας αυτόματα την κάμερα προς τα μπροστά για να μην πάω να πέσω πουθενά, και μετά μου το ξαναγυρίζει πάλι στα αριστερά. Αυτό λοιπόν ήταν το καινούριο mode που ουσιαστικά μπορούμε να βλέπουμε τις κάμερες αποφυγής εμποδίων, έτσι ώστε να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα πέσουμε σε κάποιο εμπόδιο απάνω. Πάμε για το επόμενο. Το επόμενο, και θα έρθω λίγο προς τα εδώ, έχει να κάνει με τις φωτογραφίες. Πω παιδιά, κόντρα στον ήλιο δεν βλέπω τίποτα. Έχει να κάνει λίγο με τις φωτογραφίες. Να είμαι και εγώ, καλή σας μέρα. Και αυτό που προσθέσανε ουσιαστικά είναι zoom, ψηφιακό zoom βέβαια, γιατί δεν έχει αναλογικό zoom το Mini 3, δεν έχει άλλο φακό στις φωτογραφίες. Δεν είχε παλαιότερα, τώρα όμως έχει, και αν πατήσουμε εδώ πέρα στα δεξιά που λέει 1 επί, το πατήσουμε μία φορά, θα γίνει 2 επί, και αν το πατήσουμε άλλη μία φορά θα γίνει 3 επί. Μέχρι 3 επί zoom λοιπόν ψηφιακό στις φωτογραφίες μας, το οποίο σας λέω από τώρα, επειδή έχω κάνει δοκιμές, ότι είναι καλύτερο να κάνεις ψηφιακό zoom 2 επί, ξέρω εγώ, από το να κροπάρεις καμιά φορά. Οπότε πρέπει να δοκιμάσετε και να δείτε τι είναι καλύτερο και τι σας βολεύει περισσότερο. Κάτι ακόμα, το οποίο όσοι έχετε Avata ή FPV θα σας φανεί χρήσιμο, και ήδη ισχύει για τα Mavic 3, είναι ότι βάλανε υποστήριξη των goggles, δηλαδή τα γυαλιά που φοράμε στα FPV, στο Avata και στο FPV, και επίσης βάλανε και στο χειριστήριο του FPV και του Avata, συγκεκριμένα στο RC Motion Controller 2, όπου και αυτό μας δίνει διάφορες καινούργιες δυνατότητες. Και τελευταίο πράγμα είναι ότι βάλανε στο RC2, το οποίο πετάει το Mini 4 Pro και το Air 3,
βάλανε να μπορείς να κάνεις save, να σώνεις δηλαδή τα screenshot και τα βίντεο, τις εγγραφές της οθόνης του RC2 απευθείας στην SD κάρτα του χειριστηρίου, που επιτέλους με αυτόν τον τρόπο αποκτάει μια συγκεκριμένη λειτουργία. Γιατί μέχρι τώρα η SD ήταν μόνο έγραφες στο RC2 και μετά έπρεπε να μπεις μέσα να τα μεταφέρεις για να έχει κάποιο νόημα. Τώρα μπορείς να θέσεις απευθείας στην SD κάρτα και εκεί πέρα μέσα να σώνονται όλα τα screenshot και οι εγγραφές της οθόνης. Πάμε τώρα, μιας και έχουμε και καινούργια εφαρμογή, την 1.12.4, με όλες αυτές τις αλλαγές λογικό είναι να υπάρχει καινούργια εφαρμογή, να πάμε να κάνουμε και ένα, εδώ είναι το zoom, πήραξα κατά λάθος, και ένα τυπικό range test. Θα βάλω να γράφει κιόλας, είμαι όλα στο auto, να δούμε ότι δεν υπάρχει καμία αλλαγή και σε αυτό το κομμάτι, αν και όλες οι αλλαγές ήταν αλλού, ποτέ δεν ξέρεις. Πάμε λοιπόν να κάνουμε και ένα απλό range test. Θα πάρω και λίγο ύψος. Να δούμε λοιπόν ότι είμαστε όλα καλά στο χιλιόμετρο. Φυσικά είμαι μεσή, δεν το συζητάμε. Ναι, το ότι έχει αέρα δεν φαίνεται κάτω ότι έχει αέρα, αλλά πάνω λόγω της, εχτες ήταν πολύ χάλια παιδιά ο καιρός, έβρεχε με αστραπές, με χαλιά και έχει αφήσει αναστάτωση στην ατμόσφαιρα, το οποίο επηρεάζει τα ανώτερα στρώματα και εμείς εδώ κάτω δεν το καταλαβαίνουμε. Εδώ κάτω δεν φυσάει καθόλου, ίσα ίσα ένα απαλό αεράκι, απάνω έχει λίγο περισσότερο, το οποίο όμως δεν δημιουργεί προβλήματα. Δεν βλέπω να υπάρχει κανένα θέμα, ούτως ή άλλως, θα πάω και στα 60 μέτρα, ούτως ή άλλως και το RC2 με το καινούριο OcuSync και με τις δοκιμές που έχουμε κάνει στο κανάλι δεν μας έχει δημιουργήσει ποτέ θέματα και δεν έχει αφήσει ποτέ υπόνοιες για προβλήματα. Όπως και ήταν αναμενόμενο, πλησιάζουμε στο χιλιόμετρο με 4 μονάδες, καμία απολύτως αλλαγή με την καινούργια εφαρμογή. Θα κάνουμε και μερικές δοκιμές με 2-3 φωτογραφίες και πανόραμα στο γύρνα για να επιβεβαιώσουμε ότι όλα είναι καλά και με την εφαρμογή και να κλείσουμε το βίντεο. Πραγματικά μια πάρα πολύ μεγάλη αναβάθμιση. Θα κάτσουμε εδώ να βγάλουμε μερικές φωτογραφίες και να δοκιμάσουμε. Όλα καλά. Και θα πάμε να κάνουμε και ένα πανόραμα. Να δούμε ότι όλα είναι και εδώ καλά. Και θα γυρίσουμε πίσω. Δεν αναμένεται κάποιο πρόβλημα. Πολύ ωραία και εδώ. Να κάνω μια σημείωση σε αυτό το σημείο. Μπήκα μέσα στην εφαρμογή και είδα ότι το max altitude ήταν στα 120 μέτρα. Για να το πάτε πάλι, για όσους έχουν κάνει declassify το drone από το C0, για να το πάτε πάλι πάνω από τα 120 θα πρέπει να το προσγειώσετε καταρχάς, δεν μπορείτε να το κάνετε στον αέρα αυτό το πράγμα, και θα πρέπει να πατήσετε Request Higher Altitude Limit, το οποίο βρίσκεται κάτω από εκεί. Μόλις το κάνετε αυτό θα σας αυξηθεί το Max Altitude και θα μπορείτε να το πάτε μέχρι 500. Και επίσης να πω και το τελευταίο πραγματάκι, το οποίο έχει να κάνει με την απενεργοποίηση των αισθητήρων στην κάτω πλευρά του drone. Μπορούμε πλέον να απενεργοποιήσουμε τους αισθητήρες κάτω, έτσι ώστε να μπορούμε να κάνουμε πάρα πολύ χαμηλές πτήσεις. Αυτό όμως έχει κάποιους κινδύνους, θα πρέπει να προσέχουμε λίγο, γιατί σε περίπτωση που θέλουμε να κάνουμε μια τέτοια πτήση και είμαστε κοντά στο έδαφος και το έδαφος ανεβαίνει, το drone δεν θα δει ότι το έδαφος πλησιάζει και απλά θα ακουμπήσει κάτω στο έδαφος. Πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί αν θέλουμε να κάνουμε κάποια τέτοια κίνηση, να απενεργοποιήσουμε δηλαδή τους αισθητήρες που βρίσκονται από κάτω από τον drone. Ας κλείσουμε εδώ το βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Είδαμε το καινούριο firmware του DJI Mini 4 Pro. Έχω αναφέρει και τα καινούργια πράγματα για το R3 που υπάρχουν μέσα στο σημείο κοινότητα. Για το καινούριο tracking mode, το Auto 360 tracking mode, θα κάνουμε ξεχωριστό βίντεο για να το δείξουμε αναλυτικά. Ευχαριστώ και πάλι, like, subscribe, τα σχόλιά σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!